Καταστροφής της βόμβας που βρισκόταν θαμμένη σε πηγάδι στην Ακριτική Δένεια από το 1974. Οι κάτοικοι που διατέχθη να εκενώσουν από νωρίς το πρωί το χωριό επέστρεψαν στα σπίτια τους στη 1 μετά το μεσημέρι. Με κομμένη την ανάσα, περίμεναν όσοι βρίσκονταν στην περιοχή την εξουδετέρωση της βόμβας. Στη Δένεια ήταν από νωρίς το πρωί η αστυνομική μας συντάκτης Στεφανία Σάβα και ο κινηματογραφιστής Ιάκωβος Ιακώβου, οι οποίοι κατέγραψαν λεπτό προς λεπτό τη μεγάλη επιχείρηση. Συνθήκες του 1974 έζησε σήμερα η Ακριτική Δένεια. Οι κάτοικοι που δεν εγκατέλειψαν το χωριό τους ούτε κατά τις μάχες με τον Αττήλα, ούτε και μετά τον πόλεμο κατά την εξουδετέρωση μιας βόμβας, σήμερα το πρωί άφησαν τα σπίτια τους ορθάνυχτα και έφυγαν χωρίς να πάρουν τίποτα μαζί τους. Στις 11 το πρωί στη Δένεια δεν υπήρχε ψυχή. Στα 300 μέτρα από το σημείο που ήταν θαμμένη η βόμβα βρίσκονταν μόνο οι πυροτεχνουργοί και στα 400 μέτρα αστυνομικοί, πυροσβέστες, μέλη της πολιτικής άμυνας, ασθενοφόρα και λειτουργοί των μέσων ενημέρωσης. Ο χρόνος περνούσε βασανιστικά και όλοι περίμεναν με κομμένη την ανάσα την εξουδετέρωση της βόμβας. Στις 11 και 13 η βόμβα βάρους 500 λιβρών εξουδετερώθηκε με ελεγχόμενη έκρηξη, την οποία διενήργησαν πυροτεχνουργοί της αστυνομίας και του στρατού, καθώς και 2 εμπειρογνώμονες από την Ελλάδα. Από την έκρηξη δεν ακούστηκε κρότος και αναδύθηκε μόνο καπνός. Βρισκόμαστε στο σημείο της έκρηξης. Η βόμβα εξουδετερώθηκε με χειροβομβίδες θερμίτη από απόσταση 300 μέτρων. Ο στόχος ήταν να καεί όλη η εκρηκτική ύλη που βρισκόταν εκεί, έτσι ώστε να μην προκληθεί οποιαδήποτε έκρηξη με όλα τα αρνητικά συνεπακόλουθα. Και νομίζω ότι αυτό έχει επιτευχθεί. Δηλαδή, κάει και η πυρίτιδα που ήταν μέσα στην βόμβα, χωρίς στην ουσία να προκληθεί η παραμικρή ζημιά. Ο αρχηγός της αστυνομίας μίλησε με συγκίνηση για τους πυροτεχνουργούς. Σε όλα τα μέλη του κλάδου πυροτεχνουργών, τα οποία θα έλεγα ότι έπαιζαν την ζωή τους χρονογράμματα. Τα υπόλοιπα νομίζω ότι περιττεύουν. Οι πυροτεχνουργοί μπόρεσαν να προσεγγίσουν το σημείο της έκρηξης για να διαπιστώσουν την καταστροφή της βόμβας μισή ώρα αργότερα. Το έργο δεν ολοκληρώνεται. Θα προχωρήσει μέχρι και το τελευταίο, μέχρι που αφαιρεθεί όλο το χώμα από το πηγάδι, μπας και υπάρχει και οτιδήποτε άλλο σε πιο κάτω σημείο του πηγαδιού. Μέχρι τις 3 το απόγευμα από το πηγάδι όπου βρισκόταν θαμμένη βόμβα ανασύρθηκαν τμήματά της που διαλύθηκαν από την έκρηξη. Προηγήθηκε μεγάλη επιχείρηση για πανενδεχόμενο. Η ώρα είναι 8 το πρωί και οι περισσότεροι κάτοικοι της Δένειας έχουν εγκαταλείψει το χωριό τους. Έχουν αφήσει ανοιχτές πόρτες και παράθυρα. Ανοίξαμε το σπίτι, είναι ανοιχτό και φύγαμε. Έχετε αγωνία, φοβάστε, πώς σκεφτείτε? Έχουμε ψέσανα και μην έκαμε τίποτε κανέναν μας. Φοβούμαστε από την βόμβα. 40 χρόνια που ήταν η βόμβα κρυφών και τώρα εύκολα ότι να την άξουν και είναι ισχυρή βόμβα. Βεβαίως φοβούμαστε, ναι. Διότι αν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί. Τι πήρατε από το σπίτι σας? Τίποτα, τη τσάντα μου. Τι να πάρω? Λένε είναι ελεγχόμενοι. Μη κακόν έγινε μεγάλη έκρηξη, να μην έχουμε κανένα δυστύχημα. Ούτε που φοβούμαι σήμερα, ούτε που δηλιά η ψυχή μου. Νομίζω ότι τα ούλα είναι παναϊρούκια. Και πράγματι είναι παναϊρούκια. Τόσες πόμπες επέσασαν. Τόση μάχη είναι έκαμα μάχη και ο άντρας μου το μέσα. Δεν έχω το συναγωνία, πιέζησα τον πόλεμο. Έχω τραυματιστεί στο χωριό, κράτησα το χωριό και αυτό θα παραμείνουμε εδώ. Ταλαιπωρούμαστε με το μωρό. Ναι, Γιάννη το. 15 ημερινό. Και βαστούμε εδώ και ταλαιπωρούμαστε, ώσπου να μας πούν να πάμε σπίτι μας να τα ταΐσουμε. Είμαστε πιστεύουμε στο τέλος της όλης επιχείρησης. Της δικής μας επιχείρησης ως Κοινοτικό Συμβούλιο έχει εκκοινωθεί το χωριό. Τώρα απομένει να γίνει η τελική καταστροφή της βόμβας. Αστυνομικοί και μέλη της πολιτικής άμυνας έκαναν πεζή περιμετρικό έλεγχο για να βεβαιωθούν ότι το χωριό εκενώθηκε. Μέλη της ΜΑΔ έστησαν μπλόκα σε κομβικά σημεία του χωριού, ενώ γίνονταν και περιπολίες για να αποτραπεί και το ενδεχόμενο διάπραξης κλοπών.
Λίγο μετά τη 1 το μεσημέρι, οι κάτοικοι γύρισαν στα σπίτια τους ανακουφισμένοι, αφού ο θανάσιμος κίνδυνος που βρισκόταν στην καρδιά του χωριού για 38 χρόνια δεν υπάρχει πια. Ο πρώην πυροτεχνουργός της αστυνομίας Αντώνης Τσακαλής, που ανακοίνησε το θέμα της βόμβας στη Δένεια και συμμετείχε μέχρι και την Παρασκευή στις έρευνες, ήρθε σε ρήξη με τους αξιωματικούς της Εθνικής Φρουράς, οι οποίοι, όπως είπε, αμφισβήτησαν τις γνώσεις του. Ο αρχηγός της αστυνομίας, απαντώντας, διερωτήθηκε γιατί τώρα ο κύριος Τσακαλής έδωσε την πληροφορία. Ο άνθρωπος που έφερε πρόσφατα στην επιφάνεια το θέμα της βόμβας στη Δένεια, που αχρήστευσε δεύτερη βόμβα που ρίχθηκε στο ίδιο σημείο και που 3 φορές προσπάθησε να αχρηστεύσει τη βόμβα που εξουδετερώθηκε τελικά σήμερα, ο πρώην πυροτεχνουργός της αστυνομίας Αντώνης Τσακαλής δεν βρισκόταν σήμερα στη Δένεια, καθώς, όπως υποστηρίζει, ένιωσε ότι θα ήταν ανεπιθύμητος από την Εθνική Φρουρά. Είχαν αμφισβητήσει τις γνώσεις μου, τις εμπειρίες μου, την ειλικρίνεια μου όσον αφορούσε την βόμβα που κατέστρεψα, η οποία ήταν δίπλα από την άλλη βόμβα. Όταν τους ανέφερα δε και τους τύπους των πυροσωλήνων οι οποίοι υπήρχαν πάνω στην βόμβα, και σε αυτήν τη φάση πάλι με αμφισβήτησα. Έπλεξε ωστόσο το εγκόμιο των πρώην συναδέλφων του. Τους συγχαίρω ιδιαιτέρως, ιδίως στην ομάδα της Κυπριακής Αστυνομίας, τους πυροτεχνουργούς, οι οποίοι καθόντουσαν πάνω στη βόμβα για 3 μέρες και έσκαβα για να την εντοπίσουν, να πάνε να τη φτάσουν. Υποστηρίζει ακόμη ότι η αστυνομία γνώριζε από το 1974 ότι η βόμβα βρισκόταν θαμμένη στο πηγάδι, κάτι που απέρριψε ο αρχηγός της αστυνομίας όταν κλήθηκε να σχολιάσει τις δηλώσεις του Τσακαλή ότι αμφισβητήθηκαν οι γνώσεις του. Η βόμβα εδώ βρισκόταν για 38 ολόκληρα χρόνια. Την πληροφόρηση την πήραμε από το συγκεκριμένο πρόσωπο. Γιατί μετά από 38 χρόνια? Λυπούμε πάρα πολύ για αυτή τη δήλωση του κ. Αρχηγού, τον οποίο εκτιμώ. Αλλά μπορεί να ρωτήσει τον νυν υπεύθυνο του κλάδου πυροτεχνουργών, εάν δεν είχε πάει μαζί μου το 1987 και προσπαθούσαμε να εντοπίσουμε το σημείο που ήταν η βόμβα. Και επίσης, αν προστρέξει στους προηγούμενους αρχηγούς της αστυνομίας, θα δει ότι προφορικά όλοι μου είχαν αναφέρει να αφήσω την περίπτωση γιατί βρίσκεται σε νεκρή ζώνη και θα τη δούμε εν ευθέντο χρόνο. Νιώθω μια τεράστια ανακούφιση και σας ευχαριστώ όλους. Σας νιώθουμε ακόμη να είστε συγκινημένος και... Έχω αυτόν το ελάττωμα δυστυχώς. Ναι. Και ευχαριστώ και τον κύριο Αρχηγό για τα ωραία λόγια που είπε για μένα. Ότι δεν ενημέρωσα κανέναν αυτά όλα τα χρόνια. Έπρεπε να έχει πληροφορηθεί δυστυχώς ο Αρχηγός για αυτό το περιστατικό και να ήταν πλήρως ενημερωμένος για να λέει αυτά που λέει. Κορυφώνεται, κυρίες και κύριοι, το πολιτικό θρίλερ στην Ελλάδα, καθώς απόψε εξαντλούνται και τα τελευταία περιθώρια σχηματισμού κυβέρνησης. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, Κάρολος Παπούλιος, συναντάται αυτή την ώρα με τους πρόεδρους της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ και της Δημοκρατικής Αριστεράς. Ο επικεφαλής του ΣΥΡΙΖΑ, Αλέξης Τσίπρας, αρνήθηκε να παραστεί στη νέα αυτή σύσκεψη. Πάμε τηλεφωνικό στην Αθήνα. Ο ανταποκριτής μας, Φάνης Παπαθανασίου, θα μας δώσει το ρεπορτάζ. Φάνη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Εμιλία. Μια έτερη προσπάθεια λοιπόν είναι σε εξέλιξη στην σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών υπό τον Κάρολο Παπούλιο στο Προεδρικό Μέγαρο με τη συμμετοχή του Αντώνη Σαμαρά, του Ευάγγελου Βενιζέλου και του Προέδρου της Δημοκρατικής Αριστεράς, Φώτη Κουβέλη, χωρίς όμως ορατή λύση στον ορίζοντα για το σχηματισμό κυβέρνησης. Ο Αλέξης Τσίπρας δεν ανταποκρίθηκε στην πρόσκληση του Κάρολου Παπούλια, καθώς θεωρεί ότι από την προηγούμενη σύσκεψη με τους 3 εντολοδόχους αρχηγούς προέκυψαν συγκεκριμένα αριθμητικά και πολιτικά δεδομένα.